Σίγουρα πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μια τέτοια πιστοποίηση για την εταιρεία μας, γιατί πρώτα δίνει σε εμάς την αίσθηση κατά πόσον οι υπάλληλοι, το προσωπικό του γραφείου μας είναι πραγματικά ευτυχισμένοι, ευχαριστημένοι με την εργασία τους στην εταιρεία μας, αλλά ταυτόχρονα παίρνουμε και κάποια αρνητικά σημεία τα οποία για τον οποιοδήποτε λόγο εμείς δεν είχαμε προσέξει και θα πρέπει να δουλέψουμε πάνω σε αυτά, να τα διορθώσουμε για να μπορέσουμε να πάμε πιο πέρα. Από την αρχή που ξεκινήσαμε ως RSM είχαμε θεωρήσει ότι η εργασιακή κουλτούρα η οποία δημιουργείται μέσα στην εταιρεία μας είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας στο να έχουμε το προσωπικό του γραφείου αλλά και τους ίδιους τους συνεταιρούς ευτυχισμένους, ευχαριστημένους. Και ταυτόχρονα μέσα από αυτό να αυξάνεται η αποδοτικότητα, η παραγωγικότητα αλλά και να νιώθουν πραγματικά ευτυχισμένοι. Αυτός είναι ο στόχος ο οποίος είχαμε θέσει από την αρχή και νομίζω ότι έχουμε πετύχει σε ένα πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Σεβασμός είναι η λέξη κλειδί για μας. Σεβόμαστε τον άνθρωπο, δίνουμε αξία στον άνθρωπο, προωθούμε τη συλλογικότητα, την ομαδικότητα μέσα στο γραφείο, προσπαθούμε να εκπαιδεύσουμε τον κόσμο μας παρέχοντας του πρόσθετες γνώσεις για να κερδίσει και να εμπλουτίσει τις δικές του υφιστάμενες γνώσεις, τις ικανότητες του και να μπορέσει να προχωρήσει παραπέρα στην δικιά του εργασιακή πορεία την οποία έχει χαράξει μέσα στο δικό του μυαλό. Μαζί κτίζουμε ένα πλάνο. Μαζί μοιραζόμαστε τις ανησυχίες, μαζί μοιραζόμαστε τις επιτυχίες, γιατί όλα αυτά είναι συλλογικά στο τέλος της ημέρας. Το τι έχουμε πετύχει μέσα σε αυτά τα χρόνια είναι μια ομάδα ατόμων τα οποία δουλεύουν για πάρα πολλά χρόνια μαζί μας και είναι πραγματικά υπέροχη αυτή η ομάδα, η οποία εμπλουτίζεται συνεχώς με το νέο αίμα, είναι όλοι ευχαριστημένοι, είναι όλοι ικανοποιημένοι και το προσωπικό και οι συνέτεροι και όλοι μαζί νιώθουμε πραγματικά υπέροχα γιατί ανήκουμε στη μεγάλη ομάδα της RSM τόσο στο τοπικό όσο και σε παγκόσμιο επίπεδο. Αρχικά αυτό που έχει καταφέρει η RSM είναι οι εργαζόμενοι της να νιώθουν ότι αποτελούν μέρος μιας εκπληκτικής ομάδας. Μεταξύ μας υπάρχει αμφίδρομη επικοινωνία και αμοιβαίος σεβασμός. Η γνώμη του καθενός από εμάς εκτιμάται και λαμβάνεται υπόψη, ανεξάρτητα από το επίπεδο που βρίσκεται ο καθένας από εμάς στην ιεραρχία της εταιρείας. Επίσης, αναγνωρίζεται η δουλειά μας και υπάρχει αξιοκρατία στις αξιολογήσεις μας. Παράλληλα, η εταιρεία με διάφορες πρακτικές, όπως την τηλεργασία και την εργασία κάθε Παρασκευή μέχρι το μεσημέρι, μας βοηθά σημαντικά να συνδυάζουμε με επιτυχία τις απαιτήσεις της προσωπικής μας ζωής και καριέρας. Η εταιρεία μας δεν εφησυχάζεται. Συνεχώς μας παρέχει ευκαιρίες εκπαίδευσης, οι οποίες μας βοηθούν να αναπτυχθούμε επαγγελματικά αλλά και προσωπικά. Θεωρώ ότι όλοι μαζί, συζητώντας και κατανοώντας ο ένας τον άλλον, έχουμε καταφέρει να δημιουργήσουμε ένα ευχάριστο εργασιακό περιβάλλον, όπου μας κάνει να ξυπνάμε το πρωί και να θέλουμε να έρθουμε στη δουλειά μας. Η RSM Κύπρου διατηρεί ένα ευχάριστο χώρο εργασίας. Η εταιρεία δίνει ιδιαίτερη έμφαση στη σωστή επικοινωνία, υπάρχει συνεργασία και αλληλοσεβασμός ανάμεσα στους συνεταίρους, τους οποίους νιώθουμε πάντα κοντά μας. Προσωπικά, μπορώ για παράδειγμα να συντονίζω projects και να στηρίζω τους νέους μου συναδέλφους εκπαιδεύοντάς τους. Αυτό όχι μόνο ενισχύει την αυτοπεποίθησή μου, αλλά με κάνει να νιώθω ότι με εμπιστεύονται και ότι η γνώμη μου μετρά. Το σημαντικότερο όμως για εμένα, ως νέα μητέρα, είναι πως καταφέρνω να διατηρώ μια επιτυχημένη ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Η εταιρεία μας υποστηρίζει ένθερμα και σέβεται τον ελεύθερο προσωπικό μας χρόνο. Μας παρέχεται ένα ανταγωνιστικό πακέτο απολαβών, ταμείο προνοίας, 13ος μισθός, καθώς και εκπαιδευτικά σεμινάρια από το δίκτυο της RSM. Και όχι μόνο, προκειμένου να εμπλουτίσουμε τις γνώσεις μας και να αναπτύξουμε τις επαγγελματικές μας ικανότητες.